Γεια σας. Στο σημερινό επεισόδιο θα έχουμε ερωτήσεις. Θα λέω την ερώτηση και στη συνέχεια την απάντηση. Οι ασκήσεις στο τέλος είναι ανάλογες. Οι ερωτήσεις θα είναι στον ενεστώτα και στον αόριστο, δηλαδή στους χρόνους τους οποίους κάναμε στα δύο προηγούμενα επεισόδια. Πάμε να διαβάσουμε. Πού κάθονται ο Μάρκος, ο Γιώργος, η Μαρία και η Σοφία? Γύρω από το τραπέζι. Ποια κοιτάζει το κινητό? Η Σοφία. Τι βλέπει η Σοφία? Φωτογραφίες. Πού τις βλέπει? Στο κινητό. Οι υπόλοιποι τι κάνουν? Βαριούνται και ρωτούν γιατί. Ποιος στέλνει τις φωτογραφίες? Ο Δημήτρης. Από πού τις στέλνει? Από τη Σκιάθο. Ποιος αγαπάει το Δημήτρη? Όλοι. Ποιοι στέλνουν χαιρετίσματα? Ο Μάρκος, ο Γιώργος και η Μαρία. Κάθε πότε ανταλλάσσει φωτογραφίες η παρέα? Κάθε φορά που είναι κάπου και διασκεδάζει. Όπως βλέπετε έχουμε τις μικρές λεξούλες, τις οποίες χρησιμοποιούμε για να κάνουμε ερώτηση. Πού, σε ποιο σημείο δηλαδή, σε ποιο μέρος, ποια είναι η ερωτηματική αντωνυμία, ποιος, ποια, ποιο. 3 γέννη. Αυτή τη στιγμή εδώ μιλάμε για τη Σοφία, οπότε είναι ποια. Τι που σημαίνει τι πράγμα και είναι διαφορετικό από το ποιο που σημαίνει τι από όλα τα πράγματα του ίδιου είδους. Για παράδειγμα, τι διαβάζεις? Διαβάζω βιβλίο, όχι περιοδικό ή εφημερίδα ή κάτι άλλο. Ποιο διαβάζεις? Ποιο βιβλίο από όλα διαβάζεις? Πες μου τον τίτλο. Ποιος, το αρσενικό της ερωτηματικής αντωνυμίας. Από πού, από ποιο σημείο δηλαδή συμβαίνει κάτι. Ποιος πάλι, ποιοι στον πληθυντικό, γιατί κλείνονται κανονικά όπως όλα. Και κάθε πότε. Έτσι εδώ δηλώνει συχνότητα. Ρωτάμε για τη συχνότητα. Πάμε να δούμε τον αόριστο. Πού κάθισαν ο Μάρκος, ο Γιώργος, η Μαρία και η Σοφία? Γύρω από το τραπέζι. Ποια κοίταξε το κινητό? Η Σοφία. Τι είδε η Σοφία? Φωτογραφίες. Πού τις είδε? Στο κινητό. Οι υπόλοιποι τι έκαναν? Βαρέθηκαν και ρώτησαν γιατί. Ποιος έστειλε τις φωτογραφίες? Ο Δημήτρης. Από πού τις έστειλε? Από τη Σκιάθο. Ποιος αγάπησε το Δημήτρη? Όλοι. Ποιοι έστειλαν χαιρετίσματα? Ο Μάρκος, ο Γιώργος και η Μαρία. Δεν είναι η Σοφία? Η Σοφία είναι στο τηλέφωνο. Πότε αντάλλαξε φωτογραφίες η παρέα? Την τελευταία φορά που ήταν κάπου και διασκέδαζε. Εδώ λοιπόν δεν βλέπουμε πολύ μεγάλες διαφορές. Βλέπουμε κάποιες διαφορές στα ρήματα, γιατί είναι αόριστος φυσικά. Σας θυμίζω ότι το βλέπω είναι επίσης ανώμαλο και κάνει αόριστο είδα. Επίσης μια διαφορά που ίσως προσέξατε, στον αόριστο δεν λέμε πια κάθε πότε, το οποίο δηλώνει συχνότητα, αλλά λέμε πότε, γιατί θέλουμε συγκεκριμένο χρόνο. Γι' αυτό ρωτάμε πότε. Πάμε στις ασκήσεις μας τώρα. Πού κάθονται ο Μάρκος, ο Γιώργος, η Μαρία και η Σοφία? Γύρω από το τραπέζι. Ποια κοιτάζει το κινητό? Η Σοφία. Τι βλέπει η Σοφία? Φωτογραφίες. Πού τις βλέπει? Στο κινητό. Οι υπόλοιποι τι κάνουν? Βαριούνται και ρωτούν γιατί. Ποιος στέλνει τις φωτογραφίες? Ο Δημήτρης. Από πού τις στέλνει? Από τη Σκιάθο. Ποιος αγαπάει το Δημήτρη? Όλοι. Ποιοι στέλνουν χαιρετίσματα? Ο Μάρκος, ο Γιώργος και η Μαρία.
Κάθε πότε ανταλλάσσει φωτογραφίες η παρέα? Κάθε φορά που είναι κάπου και διασκεδάζει. Πάμε να συμπληρώσουμε τα κενά στον αόριστο τώρα. Είναι πολλές οι ομοιότητες, αλλά είναι καλή και η επανάληψη. Πάμε. Πού κάθισαν ο Μάρκος, ο Γιώργος, η Μαρία και η Σοφία? Γύρω από το τραπέζι. Ποια κοίταξε το κινητό? Η Σοφία. Τι είδε η Σοφία? Φωτογραφίες. Πού τις είδε? Στο κινητό. Οι υπόλοιποι τι έκαναν? Βαρέθηκαν και ρώτησαν γιατί. Ποιος έστειλε τις φωτογραφίες? Ο Δημήτρης. Από πού τις έστειλε? Από τη Σκιάθο. Ποιος αγάπησε το Δημήτρη? Όλοι. Ποιοι έστειλαν χαιρετίσματα? Ο Μάρκος, ο Γιώργος και η Μαρία. Πότε αντάλλαξε φωτογραφίες η παρέα? Την τελευταία φορά που ήταν κάπου και διασκέδαζε. Αυτό ήταν το σημερινό επεισόδιο. Εν αναμονή του επόμενου, την ερχόμενη Κυριακή. Μείνετε συντονισμένοι. Ευχαριστώ που παρακολουθείτε Learn Greek with Joe. Γεια σας.